για τους αρχαγγέλους. Αρχάγγελοι Κυρίου, ποστήρες ποταυγής, εξ αρχή των ασωμάτων, υπερμαχή ανθρώπων, άειλη λειτουργεί, ή το αστεκό θρόνο, εστώτες του Θεού, και άδοντες των ύμνων, στον κτίστη και δεσπότην, Χριστόν τον λυτρωτή, ο Θη ταξιάρχε, εν δόξη και λαμπρή, ημών των εκτελούντων, τη Θείαν ημών μνήμην, γίνεσθε οδηγοί, οι τρεις Αγίο ύμνο, ενούντες το Θεό, διώξατε το σκότος, ημών της αμαρτίας, και ζώων των παθών, διώκτε των δαιμόνων, μεσείτε προς Θεόν, ημών των εν ανάγκες, προφθάσατε ουτάχει, πιστών χριστιανών. Ο Μιχαήλ πρωτάρχα, ο άγγελε Χριστού, φύλατε τον κόσμο εκ πάντων των σκανδάλων του νόητου εχθρού. Ο Γαβριήλ στρατάρχα, ο άγγελε χαράς, πάσης της συνοδείας, πρέσβευε το Κυρίο, να σώσει τας ψυχάς, κι όπως κατά την ώρα κρίσεως φοβεράς, ημών των ελπιζόντων, αυτού τη εσπλαχνία, λυτρώσει τας ψυχάς, πρέσβευσατε απαύστος, ημέρας και νύκτος, μετά της Θεοτόκου και πάντων των Αγίων, Κύριον τον Θεόν.